Γεια σας κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε ένα βιντεάκι, δεν ξέρω. Πάντως θέλω να σας ζητήσω χίλια συγγνώμη γιατί είχα κάποια προβληματάκια και δεν ανέβαζα στο YouTube κάποια βιντεάκια. Αλλά από την καινούργια σεζόν, δηλαδή από τώρα, θα αρχίζω να ανεβάζω μαζί με διάφορους φίλους ή και με εσάς που βλέπετε το βιντεάκι. Άμα θέλετε να μπείτε σε βιντεάκια μου ή να συνεργαστούμε, ό,τι θέλετε κάνουμε, κάντε like, γράψτε σχόλια και τέτοια. Άμα θέλετε βοηθήσετε το κανάλι να ανέβει για την προώθησή του, και άμα φτάσω 100 sub θα φέρω έναν διάσημο. Έχω ένα σκοπό. Δεν μου αρέσει να λέω πάρα πολλά λόγια. Τα λόγια είναι φτώχεια. Ο Captain GR Troller επιστρέφει. Τα λέμε στη συνέχεια, παιδιά. Bye bye.